Καλησπέρα σας. Τα δύο πρώτα τραγούδια που θα ακούσετε από τη χοροδία μας είναι μικρό αφιέρωμα στο μεγάλο μας συνθέτη Μίκη Θεοδωράκη, ως ένδειξη τιμής με την ευκαιρία των 100 χρόνων από τη γέννησή του, που συμπληρώνονται τη χρονιά που μας έρχεται. Η μπαλάντα του Ανδρίκου σε στίχους Κώστα Βάρναλη και η Μάγια σε στίχους Οδυσσέα Ελίτη. Στο τρίτο τραγούδι γίνεται λόγος για έναν από τους μεγαλύτερους διανοητές και φιλοσόφους όλων των εποχών, τον Σωκράτη. Το τραγούδι ήταν η ελληνική συμμετοχή στη Eurovision 1979, όπου, αν και ανάμεσα στα φαβορί, κατέκτησε την 8η θέση σε στίχους Σώτιας Τσότου και μουσική Δώρου Γεωργιάδη. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν το ταξίδι μας με τη βάρκα του Ανδρίκου, ας συνεχίσουμε κουβεντιάζοντας με τα άστρα του ουρανού και ας καταλήξουμε στη γη φιλοσοφώντας. Andiamo via.